Όχι, περιμένει, ανατέλει. Τι θα κάνουμε, περιμένει. Ποιο κολόπουλος την έκανε. Περιμένω τι θα Αυτά τα κάνουμε. πατηματάκια από τις γατούλες ποιος τα έχει κάνει. Γατούλη. Τα γατουλοπατεώματα. Ρε, ένα γατάκι είχε ανέβει. Να, εδώ πέρα. Ο Βίκος ανέβηκε πάνω στα μάτια. Μην το ασχολείς. Να βάλει νερό. Μαλάκα! Στεφούλα! Ρε μαλάκα, βγω στο κεφάλι της πετάς. Έχει λίγο πουλάκι. Πάρ' το όπως είναι. Γιατί... Άλλο αυγό. Πάρει. Πάρα πολύ τα χέρια μου.